Πριν από τον πόλεμο, η ευτυχία Ναχμία κατοικούσε στα Γιάννενα με την οικογένειά της. Ο πατέρας ταξίδευε συχνά και έφερνε προμήθειες για το μαγαζί όπου διατηρούσε με τους αδελφούς του. Στις αρχές του Απριλίου του 1941 μετακόμισε στην Αθήνα. Όταν όμως στις 27 Απριλίου μπήκαν οι Γερμανοί στην πόλη, τα ιταλοκρατούμενα Γιάννενα φάνταζαν ασφαλέστερα από την πρωτεύουσα και έτσι γύρισαν στο σπίτι τους. Σε κάποιο από τα ταξίδια που έκανε ο πατέρας, έμαθε για τον διωγμό των Εβραίων της Θεσσαλονίκης. Αμέσως τηλεφώνησε στην οικογένεια, μα όταν ήρθε το πρωί της 25ης Μαρτίου 1944, οι Εβραίοι των Ιωαννίνων ξαφνικά συνελήφθησαν και εκτοπίστηκαν. Την ίδια τύχη είχαν οι θείοι και τα ξαδέλφια, καθώς και οι γιαγιάδες της Χίτσας. Η οικογένεια μεταφέρθηκε στην Αθήνα και αντί να καταγραφεί, κρύφτηκε. Σκορπίστηκαν σε γειτονιές άγνωστες και απέτησαν νέες πλαστές ταυτότητες. Οι γονείς Μωυσής και Άννα Ναχμία έγιναν Βασίλης και Άννα Οικονομίδη. Η Χέτσο και ο αδελφός της Τζέκος έγιναν Ευτυχία και Νίκος Οικονομίδης και βρήκαν καταφύγιο στο σπίτι του Μίμη και της Μαρίας Αγγελοπούλου, οι οποίοι παρουσιάστηκαν σαν θείοι τους. Η μόνη ψυχαγωγία των δύο παιδιών ήταν η βόλτα στο πάρκο με τον κίνδυνο να μην τους αναγνωρίσουν. Μερικές φορές πήγαιναν τα βράδια στο θερινό κινηματογράφο παράνομα στη μέση της ταινίας και έφευγαν λίγο πριν τελειώσει. Άλλοτε κάθονταν και κοιτούσαν τα αστέρια. Έτσι, πέρασε ένας χρόνος. Το ραδιόφωνο έφερε τις καλύτερες ειδήσεις, κάνοντας τις καρδιές να ελπίζουν. Στις 12 Οκτωβρίου του 1944, η ημέρα της Λευτεριάς ξημέρωσε και η Ευτυχία με την οικογένειά της τόλμησαν να βγουν στους δρόμους και να φωνάξουν ο ένας τον άλλον με τα αληθινά τους ονόματα. Όμως τα σημάδια στις ψυχές των δύο παιδιών έμειναν για πάντα ανεξίτηλα.